Έλα ρε, κάτσε το τηλέφωνο. Τι ωραία, μας ζεσταίνει κιόλας. Έλα όλοι εδώ. Θέο, μπες λίγο πιο μέσα στο, έτσι, στο φτερομάνι. Α, μπράβο. Αυτό είναι. Εδώ όλοι. Θέο. Το σκαλί γλιστράει. Γαργαλεύει το μαλλί σου. Πού κλείνει? Έλα όλοι εδώ. Όλοι να βλέπουμε την κάμερα. Έτσι. Τελειώτης. Τελειώτης. Oh yes. Λοιπόν, διάλειμμα για τσιγάρο. Διάλειμμα για τσιγάρο. Εσύ έχεις τα τσιγάρα. Αυτό είναι. Να τραβήξω και την τουαλέτα θέλω. Αυτό είναι. Περίμενε, μη βιάζεσαι, περίμενε. Δεν μου συντηρήσει. Τα κορίτσια είναι μοντέλα. Είναι διάσημα top model. Τα επόμενα 6 top model. Κάνουμε τη διαφήμιση του Αντέρνα. Παρακαλώ. Κάνουμε τη διαφήμιση του Αντέρνα. Σωστό. Παρακαλώ πολύ, θα σας βάζω στα τσάνελ λίγο. Έχω και Αντέρα. Μικρή παραγωγή κάνουμε σήμερα. Έλα σε βγάλουμε και εσένα. Σε την κάμερα. Σε τραβάω, Και έχουμε... Έχει αέρα. Κάτσε να μην καταπατάμε. Όχι, εντάξει, τα παιδιά θα κολλήσει. Αν πατήσουμε εδώ δεν έχει φαγό όπως εκεί σκάλες. Θα το κρατάμε εμείς, θα κάνουμε τις γωνίες. Καλά, όλα κάνει και λάθος εδώ. Ναι ρε, μαζί μια φωτογραφία. Πού είναι, πάνω? Πάνω σου είναι. Θέλω να σας βγάλει μαζί μια φωτογραφία. Αυτό το δικό, ρε. Ναι, γι' αυτό είπα να το κάνουμε έτσι, ρε εσύ. Εδώ είμαστε. Εδώ, παιδιά, μην διαβόλιασε κύριε. Έλα το κόκκινο χάδι. Πού να πάτε? Αλλά καλιά σας. Μόνος είστε, Κυρία Αργυράκη, τι έχετε να πείτε για αυτή την επίδειξη? Έχω μείνει speechless. Oh, really? Oh, really? Έλα, έλα, έλα. Εκεί δεν ταιριάζεται. Δεν ταιριάζεται. Ναι. Ένα λοιπόν, δεκάδα βγήκα. Εδώ. Εντάξει τώρα, και σε όλο Ορίστε.
Δώστε τις κυρίες. Oh, girls. Λίγο μόνο από το πίσω. Εδώ. Φώναξε κανείς. Κάνει και μια τέρξη κοντά σε εμάς.